Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν μπορώ, πώς το λένε. Δεν το χωράει το μυαλό μου. Η Δάφνη. Και εγώ σπάω το κεφάλι μου. Χθες ήταν εδώ. Στα μαύρα πανιά, απαρηγόρητη από την απελπισία. Τι να πω, ρε παιδιά. Έχω αρχίσει να πιστεύω ότι όλοι είναι ικανοί για τα πάντα πια. Κι εγώ είμαι ικανός να κοιμηθώ μέχρι και στον ανθρωποσφάχτη καναπέ. Τώρα εσύ τι καταλαβαίνεις, θες να την πληρώσεις εσύ την ύφη. Η νύφη το σκάσε, αγόρι μου. Όσο για μένα, παρηγοριά προσφέρω. Παλεύω να λαφρύνω λίγο το κλίμα. Εντάξει, ερωτεύτηκε. Αυτό μπορεί να συμβεί στον καθένα. Mm. Αλλά ρε παιδιά, συγγνώμη, για τη Δάφνη μιλάμε τώρα. Να παίζει τέτοιο θέατρο σε όλους μας. Δεν μπορεί. Αποκλείεται. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κι όμως, να που υπάρχει περίπτωση. Και θα συνέχιζε έτσι. Αλλά την πάτησε γιατί μίλησε ο καλός της. Άνοιξε και εκείνη το στοματάκι της μετά. Και μας πήρε όλους η μπάλα, ειδικά εμένα. Μα ρε παιδιά, να μου κρατάει αυτή την παροδία γάμου με τον Νικόλα ακόμα. Όπα. Μισό γιατί βρίσκεις. Παροδία το λέμε τώρα. Που την παρατήσατε και δύο στην ψύχρα, στα σκαλιά της εκκλησίας. Και εμένα μωράκι στην κοιλιά. Εντάξει ρε παιδιά, αυτό που κάναμε ήταν χοντρό, άθλιο, απέσιο. Αλλά τη ζητήσαμε χίλιες φορές συγγνώμη. Και εκείνη είπε ότι μας συγχώρεσε. Εντάξει, τέτοια πράγματα δεν είναι και εύκολο να τα ξεπεράσεις. Το δέχομαι, Ρενόρα. Αλλά τι κάνει τώρα. Σηκώνει σημαία εκδίκησης μετά από δύο χρόνια, τώρα. Ναι, με έμβλημα το Λευτέρι. Ναι, άλλος κι αυτός. Βγαίναμε τόσο καιρό μαζί, κλαίγαμε τη μοίρα μας. Ήταν αθεράπευτος. Δεν μπορούσε να ξεπεράσει την απώλειά του. Η Δάφνη όμως, μια χαρά τον θεράπευσε. Είδες για να έχεις άντρα γιατρό, όλο και κάτι μαθαίνεις. Και καλά δεν μπορούσε να ξεπεράσει την απώλεια της Βέρας και έβγαινε κρυφά με τη Δάφνη. Κατάλαβες? Εγώ κατάλαβα. Εσύ δεν είχες καταλάβει. Πού να καταλάβει. Εδώ δεν είχε πάρει γραμμή που την κεράτων ο δικός της άντρας. Για τον ξένο θα σηκώσει κεραία. Λουκά. Σκά. Τι κάνω τώρα ρε παιδιά. Τι θα κάνω. Υπάρχει και ένα παιδί στη μέση. Έχουμε και ένα παιδί. Δεν μπορώ ούτε καν να καταρρεύσω. Κάποια στιγμή όμως θα καταρρεύσεις. Τι θα κάνεις. Πόσο να το σηκώνεις τέτοιο κέρατο. Δηλαδή και βαρύ πάνω θεμάτο. Λουκά. Αν δεν μπορείς να μπεις στο κλίμα, μπορείς να φύγεις τώρα. Με συγχωρείς πολύ. Ο καθένας έχει το δικό του τρόπο να παρηγορεί. Περίμενα τουλάχιστον να τη δω μετανιωμένη, ρε παιδιά. Μαζεμένη, δεν ξέρω. Αλλά αυτή εκεί, στην επίθεση. Θέλω διαζύγιο και το θέλω τώρα. Συνενετικό και άμεσα. Άρα, πάει για δεύτερο γάμο. Ρε παιδιά, μαζέψτε τον κάποιος, θα τον πνίξω, ε. Μη σου πω ότι είναι ήδη έγκυος. Ρε παιδί μου. Τι θέλεις, να τον παρηγορήσω, προσπαθώ. Έχω κι εγώ το δικό μου τον τρόπο. Στο κάτω-κάτω με συγχωρείς. Σύντροφός μου είναι. Πώς βλέπω να πηγαίνουν τα πράγματα, τον έχω ζαλωθεί για μια ζωή. Λοιπόν, παιδιά, εγώ φεύγω. Μάλιστα. Τι κατάφερες? Όχι, ρε παιδιά, δεν φταίει ο ηλίθιος. Απλώς εγώ πρέπει να σκεφτώ κάποια πράγματα μόνος μου. Ρε Νικόλα, κάτσε σε παρακαλώ να τα βάλουμε κάτω όλοι μαζί. Παιδιά, εντάξει. Το ξέρω πολύ καλά ότι με αγαπάτε. Απλά πρέπει και εγώ να δω την αλήθεια μου. Η απόλυτη ντέκα. Και κερατάς και μόνος. Να σου πω, δεν πας και εσύ σιγά σιγά, γιατί δεν θα κρατηθώ για πολύ ακόμα. Θα τη φας τη σφαλιάρα. Νορά, αν μιλήσω σοβαρά αυτή τη στιγμή. Έλα, πες. Ό,τι έχεις να πεις, πες το. Εσύ κι αλλιώς, όλοι στο ίδιο καζάνι είμαστε. Δεν μπορεί, δεν γίνεται. Δηλαδή, δεν το χωράει το κεφάλι μου. Η Δάφνη αποκλείεται να έχει κάνει τέτοιο πράγμα. Γύρισε το κεφάλι της. Κάτι έγινε, δεν μπορεί. Συγγνώμη, τι μου λέτε τώρα, κινδυνεύει αντιστοίχως και η Νορά? Γιατί εντάξει, κι εγώ μια χαρά παλικάρι είμαι, αλλά όσο να πεις στον αέρα του καινούριου, δεν τον έχω. Αντιθέτως. Μια μούχλα την έχεις, ε. Αντίκα όμως αμυθίτου αξίας, δηλαδή. Σπάνιο πράγμα. Τι είναι αυτά που μου λέτε τώρα, κύριε Ρούσο? Τι γνώμη μου, δεν ζήτησες? Όχι αυτή. Όχι, δεν έχετε καμιά άλλη πιο αλέγρα? Έτσι είναι τα πράγματα, αγόρι. Ουδήσαν αντικατάστατο. Συνόρα, αργά ή γρήγορα θα την ξαναφτιάξει τη ζωή της, το λέω. Αργά. Πολύ αργά. Γύρω στα 90. Να βρει εκεί πέρα ένα καλό πουρό να κάνει σχέση. Ναι. Α, εγώ τη βλέπω να ακολουθεί το παράδειγμα της Δάφνης. Και εγώ τι θα κάνω? Θα προχωρήσεις. Ακάθεκτος κι εσύ. Τόσο απλά. Καταραίει το οικοδόμημα και εμείς προχωράμε. Εσείς προχωράτε. Οι υποθέσεις μας μένουν πίσω. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχει μείνει λίγο πίσω. Ντυνόμαστε δικηγόροι, ερχόμαστε εδώ και ασχολούμαστε με τα ερωτικά σας. Στήλη γυναικείου περιοδικού έγινε το γραφείο, Λουκά. Άντε, σε παρακαλώ. Άντε. Έφυγα. Λοιπόν, θα μάθουμε τι ενώνει τον προκομμένο το δικό μου με την Αντιγόνη. Απλά πραγματάκια δηλαδή, όχι κάτι δύσκολο.
Φυσικά δεν είναι δύσκολο, γιατί ο δικηγοράκος της είναι του χεριού μας. Ε, όχι και δικηγοράκος ο Λουκάς. Κάτι σε νομικό τέρας σου κάνει. Καλύτερα. Χαίρομαι. Λοιπόν, θα του κάνεις ένα πολύ ωραίο τραπέζι. Γκουρμέ. Και μετά θα του κάνεις ένα πολύ ωραίο κρεβάτι. Τι ακούω, Χριστέ μου. Τι τραπέζι και κρεβάτι μου λέτε να κάνω, κυρία Μαλία. Δεν είμαι μαραγκός. Μπορείς να πάψεις να μου κάνεις την αθώα. Ότι δεν καταλαβαίνεις. Εσύ το Λουκά τον σέρνεις από τη μύτη, άμα θέλεις, έτσι. Και ο Λουκάς ξέρει τι συνδέει το δικό μου τον μπροκωμένο με την Αντιγόνη. Αν παίξει σωστά τα χαρτιά σου, μέσα σε μία νύχτα θα το μάθουμε κι εμείς. Μια λεπτομέρεια. Έχουμε χωρίσει. Νόρα, συγκεντρώσου. Εδώ μιλάμε για εγκλήματα. Αυτούς τους δύο τους ενώνει αίμα. Εσάς τους δύο σας χωρίζει μια μερίδα μούτρα. Αυτά τα δύο μπορούμε να τα συγκρίνουμε. Πάντως δεν είναι και ο πιο νομικός τρόπος, ομολογώ. Ευτυχώς που δεν είναι πιο νομικός τρόπος. Γιατί οι νομικοί τρόποι δεν πιάνουν πάντα. Ενώ οι γυναικείοι χειρισμοί και πιάνουν και έχουν 2 χρόνια εγγύηση και έχουν και κάρτα αλλαγής. Έλεος ρε μαμά, έλεος. Τέλος πάντων. Αν κερδίσουμε, θα έχω τον άντρα μου να με κοιτάζει μέσα στα μάτια εφόρου ζωής. Το ίδιο θα κάνει και ο δικός σου χαμένος. Ενώ αν χάσουμε... Αυτό μπορούμε να μην το σκεφτόμαστε, γιατί έχουμε να τηγανίσουμε τόση πατάτα που ούτε στο στρατό τόση. Ε, συγκεντρώσου. Δεν ήμουν έτοιμη να το αποκαλύψω. Σε μας. Σε μένα. Να σου θυμίσω πόσα χρόνια έκανες να παραδεχτείς τον έρωτά σου για τον Λουκά. Εμείς σερνόμασταν στα πατώματα και σε παρακαλούσαμε να το παραδεχτείς και εσύ μας έβγαζες τρελούς. Επειδή δηλαδή εγώ φέρθηκα ηλίθια, θα πρέπει να μου κλέψεις την πατέντα και να με ξεπεράσεις κιόλας. Μα τώρα ποιος ξεπερνάει ποιον. Τώρα θες και τα λες. Εδώ εσύ είσαι έγκυος και δεν του έχεις πει κουβέντα. Σε εσάς το είπα. Στο είπα, Δάφνη. Σου άνοιξα την καρδιά μου, δεν σου λέει κάτι αυτό? Ότι θα πρέπει να ακολουθήσω το παράδειγμά σου. Γιατί τόση πικρία, κοριτσάκι μου, γιατί? Τι μας κρατάς μανιάτικο? Σε σένα ειδικά, απολύτως τίποτα. Λες και μιλούσα με άλλον άνθρωπο. Δεν μπορώ να το χωνέψω. Προφανώς και η ίδια το ίδιο νιώθει. Πάντα ήταν το καλό παιδί. Και τώρα που τη χτύπησε ο έρωτας κατά κούτελα, έχει χάσει τον εαυτό της. Καλά και βγάζει τέτοια αποθυμένα σε εμάς. Πάντα έτσι δεν γίνεται. Οι πιο κοντινοί τρώνε τα σκάλια. Και ειδικά με σένα είχε βαρβάτη πληγή. 2 χρόνια παλεύω γι' αυτό. Έκανες ό,τι μπορούσες. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν ήταν αρκετό. Ωραία, να το δεχτώ κι αυτό. Να δεχτώ ότι την έχω πληγώσει και μάλιστα πάρα πολύ. Δεν μπορεί όμως να μου χρεώνει ούτε τη σχέση της με τον Λευτέρη, ούτε το διαζυγιό της με τον Νικόλα τώρα. Α, μην ευρειάζει τώρα μπροστά στο παιδί και σ' ακούει. Άγγελε, Άγγελε, έλα από εδώ. Πώς το μου λίγο. Αγγελούκο. Πού είναι η Διανόρα? Πού είναι η Διανόρα? Έλα στη Διανόρα. Άγγελε, έλα. Έλα στη Διανόρα, έλα. Θέλω να σου πω εγώ ένα μυστικό. Ο Άρης που είναι, μεγάλος εσέ. Τι όμορφος που είναι, τι ώρα που μυρίζει. Να αν είχες έρθει λίγο νωρίτερα, θα σχημάτιζες άλλη άποψη. Τώρα τον έχω κάνει μπάνιο. Άσε, δεν θέλω να ξέρω. Θα τα μάθω αργότερα, εμπειρικά. Τι είναι, μωρέ, τι είναι. Αγάπη, μωρέ. Αγάπη μου, καλό. Είχα κάνει τόσα όνειρα. Έλεγα ότι θα μεγαλώνω με τα παιδιά μας στην ΕΔΕΜ, αλλά... Κι εγώ έτσι έλεγα. Έλεγα ότι το ψυχουλάκι μου μπορεί να μην έχει το Λουκά, αλλά θα έχει 2 τρελές και τα ξαδελφάκια του. Και τώρα... Πώς γίναμε έτσι, ρε Άγγελε? Πώς γίναμε? Μου λείπει πολύ αυτή η φασαρία μας. Αυτός ο χαμός, αυτός ο σαματάς. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι γίναμε έτσι. Δεν μπορώ.